φέρουμε κοντά τον κόσμο, να ενημερώσουμε τον κόσμο κατά του στίγματος της ψυχικής αρρώστιας και διοργανώνουμε λοιπόν κάθε χρόνο ένα φεστιβάλ, το Festival Art for More, που παντρεύουμε την τέχνη και την ψυχική υγεία, όπου εκεί και οι ίδιοι ασθενείς δημιουργούν καλλιτεχνικά, δείχνουν τα έργα τους και γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις. Όταν λέμε εμείς σύνδεση τέχνης και ψυχικής υγείας, εννοούμε δύο πράγματα ίσως. Το πρώτο είναι να δώσουμε ένα βήμα στους ψυχικά πάσχοντες οι οποίοι κάνουν τέχνη. Το δεύτερο κομμάτι είναι να αναδείξουμε καλλιτέχνες οι οποίοι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο εισάγουν στην τέχνη τους το κομμάτι της ψυχικής υγείας, είτε θεαματικά είτε σαν τεχνική. I think fear would be the root of most things, of most stigma. I was scared to address it for a long time and just kept going, no, no, not me, not me. But then once I did start to address it, then it kind of felt like just a weight off my shoulders, you know. Started to talk about it with close friends and family. If you talk about it, then you have to acknowledge that it's there. Whereas if we don't talk about it, then we can pretend that it's not. Once it becomes a public thing, then it has to be confronted. Αποφάσισα να ασχοληθώ με το πρόγραμμα του Art Mentoring μετά από μια ανακοίνωση που είχα βρει στην σχολή μου, την Καλών Τεχνών. Οι προσεγγίσεις που γίνονται μέσα στην ομάδα είναι με βάση τις αξίες και τις αρχές της κατανόησης, της συναίσθησης και της αποδοχής και της ενθάρρυνσης. Για μένα αποτελεί πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι η αποδοχή και η ενθάρρυνση. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το αποτέλεσμα, όσο περισσότερο η διαδικασία στο πρόγραμμα του Art Mentoring. Με το χοντρό κομμάτι του κάρβουνου, να το ακουμπήσεις στο φύλλο και να το σύρεις. Κοίτα μου, βρε. Έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί παρότι στέκονται στο κέντρο, έχει κανείς την αίσθηση ότι είναι στα αριστερά. Και αυτό εδώ έρχεται και δεν είναι σαν να είναι ζωγραφικός πίνακας. Έχεις δίκιο. Και δίνει και μια κίνηση έτσι, με αυτή τη διαγώνιο. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Σε πρώτη δόση σκέφτομαι να το
σκουρίνω όλο. Κάτω. Μετά να αρχίσω να σκουρίνω σε κάποια συγκεκριμένα σημεία και βλέπουμε. Είναι κάτι που με χαροποιεί να δίνω τα εργαλεία στους ανθρώπους να δούνε κάτι διαφορετικό. Η τέχνη δηλαδή μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους να σκεφτούν πιο αισιόδοξα, να δούνε κάτι περισσότερο. Δει τώρα και με ένα μεγάλο εκεί. Μοιάζει φάνταση που είναι όλα τα φρύδια. Οπότε πρώτα τα βοτάμε στο νερό. Μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε, τα βοτάμε στο νερό. Με λίγο πιο φωτεινό και εδώ γίνεται πιο σκοτεινό. Και εδώ είναι που γύρισε το πόδι, καθώς έχει καθίσει. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Συνεχίζεις. Τώρα σβήσε από πάνω. Αυτό είναι το μέτωπο. Το έχεις το μέτωπο. Σβήσε για να αφήσεις το σημείο αυτό που είναι η μύτη του μόνο να φαίνεται. Είδα κάποια πράγματα που δεν γνώριζα. Σχετικά με τη ζωγραφική, με την κίνηση των γραμμών, με τις γραμμές, με το πώς αποδίδονται κάποια πράγματα. Αυτό εγώ είδα σε σχέση με μένα πάντα. Αυτό είδα καταρχάς. Δηλαδή πιο πολύ αυτή. Ποτέ δεν είναι αργά να το φωνάξεις δυνατά με μια ανάσα σου βαθιά η αγάπη όλα τα νικά. Στην αρχή είχε τη μορφή σεμιναρίου από τον Χρήστο, ο οποίος ως διευθυντής μας συμβούλεψε για τον τρόπο της συνεργασίας και πώς θα το προχωρήσουμε. Και βασιστήκαμε κυρίως στους στίχους. Αλλά συνήθως μια τέτοια διαδικασία ακολουθεί αυτή τη ροή. Ξεκινάμε από το στίχο, που επικεντρώνεται στην ουσία του θέματος, που εδώ είναι οι ψυχικές ασθένειες, και πάνω σε αυτό πρέπει να ταιριάξουμε τη μουσική, να έρθει η έμπνευση τέλος πάντων για τη μουσική και να ταιριάξει. Να το φωνάξεις δυνατά, με μια ανάσα σου βαθιά, η αγάπη όλα τα νικά.
Προσωπικά πιστεύω ότι έγραψα ένα κομμάτι που δεν θα το έγραφα υπό οποιασδήποτε άλλες συνθήκες, οπότε μου έδωσε κάτι ήδη μουσικά, με έκανε να πειραματιστώ με άλλα πράγματα. Προσπάθησα να δημιουργήσω ένα περιβάλλον που δεν θα το δημιουργούσα εύκολα με δικούς μου στίχους, επειδή στη δική μου μουσική συνήθως γράφω εγώ τους στίχους. Επομένως, ένα επόμενο βήμα είναι και το γεγονός ότι συνεργάστηκα με μία στιχουργό. Δηλαδή, πολύ σπάνια μπαίνω στη διαδικασία να γράψω σε ένα τραγούδι σε συνεργασία με κάποιον άλλο άνθρωπο. Μετά πρόσθεσα, κατάλαβε. Σίγουρα. Ναι, κάτσε να σου δείξω. A miracle before you're born. So proof of alive and a fake knife. Your collateral you. Count your blessings in the skies, you're going to paradise. Επειδή πιστεύω ότι η μουσική είναι άμεσα συνδεδεμένα με την ψυχική υγεία και εμένα την ίδια προσωπικά πολλές φορές με έχει βοηθήσει η μουσική στο να ξεπεράσω κάποια θέματα, θεώρησα ότι πρέπει να δείξουμε με κάποιο τρόπο πώς πρέπει να έχουμε τη μουσική στη ζωή μας και πώς βοηθάει σε κάποιες καταστάσεις ψυχικής ασθένειας. Πρώτα απ' όλα είναι πολύ ευγενικός και σημαντικός ο σκοπός να ευαισθητοποιήσουμε μέσω της τέχνης το γενικότερο πληθυσμό όσον αφορά θέματα ψυχικής υγείας. Αυτό ήταν η πρώτη πρόκληση και μετά εγώ ως επαγγελματίας μουσικός είχα την τύχη και να συνεργαστώ και να βάλω να συνεργαστούν πολύ διαφορετικοί άνθρωποι μεταξύ τους. Αν η ψυχή αισθάνεται καλά μες στο σώμα, είμαστε καλά. Και ξέρουμε ότι μια έκφραση της δυσκολίας μας είναι ακριβώς το «δεν αισθάνομαι καλά μες στο σώμα μου». Τι πιο οικείο από το σώμα σου και τι ταυτόχρονα πιο ανίκιο από το σώμα σου. Υπάρχει μία μανία, τέλος πάντων, κατηγοριοποίησης των ανθρωπίνων συμπεριφορών. Αν είναι θεμιτές, αν αθέμιτες, αν είναι normal, αν είναι παραφύση. Μπαίνουν όλα κάτω από διάφορα στεγανά, τα οποία τελικά μας, τουλάχιστον εμένα, με αγχώνουν. Δηλαδή είναι σαν να περιμένει κάποιος στη γωνία
να μου αποδείξει ότι δεν είμαι αρκετά φυσιολογική, δεν είμαι αρκετά υγιής. I do see some correlation. I do see more and more people suffering from it, from an emptiness or an aimlessness, and just don't know what to do with their lives. I think it is a modern thing. Οι ψυχικές παθήσεις ευδοκιμούν σε έναν πολιτισμό ο οποίος δεν έχει ιδιαίτερη σωματική άθληση, δεν έχει εκτόνωση του στρες. Το στρες εσωτερικεύεται και μεταμφιέζεται. Ενώ παλιότερα είχαμε κάποια προβλήματα στα οποία στοχεύαμε και τα παλεύαμε, τώρα στρεφόμαστε ενάντια στον ίδιο μας τον εαυτό. Είναι βέβαιο ότι η λειτουργία της τέχνης είναι μια κοινωνική υπόθεση. Έτσι. Και ο καλλιτέχνης είναι ένας που δρά μέσα στο κοινωνικό του πλαίσιο. Είτε αφορά αυτό αποκλειστικά το καλλιτεχνικό του έργο, είτε αφορά και άλλες διαστάσεις που τον βρίσκουμε να συμμετέχει, να συνδιοργανώνει, να εμπλέκεται. There are plenty of studies and research that shows that if you engage with a creative process, one tends to have better mental health because of that. I'm not sure what it is, but some sort of cathartic release from that allows you, I think again, it's allowing you that space to be yourself. Καταρχήν θεωρώ ότι σε ένα φεστιβάλ με αυτό το θέμα, τέχνη και ψυχική υγεία, θα ήταν τρομερή παράληψη να μην δώσουμε το λόγο στους ίδιους τους λήπτες ψυχικής υγείας. Έτσι ώστε να μας φέρουν σε πρώτη φάση κείμενα δικά τους και κατά δεύτερο λόγο να τα διαβάσουν αυτά. Εκείνο που διαφαινόταν ήταν η ανάγκη του οράματος.
Η ευχή μου για το μέλλον είναι να μπορέσει κάποια στιγμή η παιδεία, γιατί μιλάμε για πρόληψη, να μπορέσουν τα σχολιά να έχουν μάθημα ευαισθητοποίησης για τις ειδικές ομάδες και πώς αυτές οι ομάδες θα μπορούν να ενσωματωθούν στην κοινωνία. Και αυτό είναι το όραμά μας. Έτσι ξεκινήσαμε και έτσι θέλουμε να συνεχίσουμε να αλλάξει ο κόσμος.